Οκ, the liquor. τα μόντελ. Για χειλαρέ με μία τώρα. Σε βάρεσα, sorry. Δεν έχω. Ήμουνα στα κόκκινα. Είμαι στα κόκκινα, ναι, χειλαρέ με. Πάτα το 3 και χειλαρέ με. Οκ. Πάτα το τριάκι χειλαρέ με, βγάζω το οκ. We're staying here until they respawn. I know. Εν τω μεταξύ ο Πούστης είχε health kit πάνω του. Hey, there's weapons over Ναι, here. εσύ με έφτασες στα κόκκινα, εσύ να με χειλαρές. Με ποιο healing item ρε Πούστη, με την πράζα που δεν μπορώ να σου δώσω γιατί έχεις ήδη, ή με το medkit που δεν υπάρχει και μου λες να πατήσω 3. 3 είναι το μολότοφ, εντάξει ρε πάρ' το, boom.